Μου μαζευτήκατε. Γεια σας, γεια σας, καλησπέρα σας. Τι μου κάνετε? Εσείς πίνετε καφεδάκι, εγώ σε λίγο θα φτιάξω τη ζεστή σοκολάτα μου. Είχα ένα κολοκύθι στην άκρη και είπα να πιάσω να φτιάξω μια πίτα στα γρήγορα. Με γιαούρτι, αφράτη, καθίστε να μου κάνετε παρεούλα. Σε 5 λεπτά θα έχουμε ξεμπερδέψει. Ωστόσο, καθίστε στην παρέα μου εδώ, όση ώρα εγώ καθαρίζω το κολοκύθι. Εννοείται πως δεν θα αργήσω. Εκεί. Εκεί. Και πάρω μια σπάτουλα. Ωχ, μάνα μου. Λοιπόν, παίρνουμε μία λεκάνη. Κοιτάξτε πόσο εύκολη είναι. Αδειάζουμε μέσα το κολοκυθάκι μας. Μπορεί να είναι και πράσινο, επαναλαμβάνω. Για αρχή ρίχνουμε αλατάκι. Όχι πολύ. Ρίχνουμε πιπεράκι. Αυτό στα δικά σας θέλω. Ό,τι θέλετε εσείς. Ρίχνουμε ελαιόλαδο. Η δοσολογία στο τέλος. Ρίχνουμε 2 γιαουρτάκια. Εκεί. Η λάτσα μαζεύεται για το μαράκι. Λοιπόν, ρίχνουμε 4 αυγουλάκια. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Πάνε καθά στην άκρη. 5 λεπτά πίτα, ένα να ρίχνει τη λάτζα. Λοιπόν, τι έχω ξεχάσει? Λίγο τυράκι και το αλεύρι. Λοιπόν, εδώ έχω τρίματα από τυρί που έχουν μείνει από τη φέτα. Τα παιδιά μου δεν καταδέχονται να φάνε τα τρίματα. Οπότε και εγώ τα βάλα στην πίτα. Σιγά μην κάτσω να στεναχωρηθώ. Λοιπόν, μέσα τα τρίματα. Θα ρίξουμε 2 κουταλάκια μπέικινγκ για να φουσκώσει λίγο η πίτα μας. Ένα λεπτό. Στην άκρη και αυτό. Τελειώσαμε. Ρίχνουμε στην αρχή ένα ποτήρι μέσα αλεύρι για να δούμε πόσο σταθερό είναι το μείγμα μας. Ωστόσο εμείς τώρα ανακατεύουμε κανονικά. Καλό ανακάτεμα. Βλέπετε ότι ό,τι είχα στο ψυγείο μου έφτιαξα την πιτούλα. Δεν χρειάζεται να πάω κάτι να αγοράσω. Με ό,τι είχα έφτιαξα μία μεγάλη ταψάρα, τώρα θα δείτε, για το βράδυ. Και θα πιω και τη σοκολάτα μου ήσυχη. Σιγά μην κάτσω να στεναχωριέμαι κιόλας. Εδώ. Λοιπόν, μην παραπονιέστε για τα live, είναι όλα καρφιτσωμένα ψηλά σε ένα κουτί που σας έχω φτιάξει με τα live 3 χρόνων πια. Λοιπόν, ό,τι θέλετε θα το κάνετε εκεί αναζήτηση,
στην ομάδα μας. Διαφορετικά, στο χρυσό σκουφάκι που ανεβαίνουν πλέον όλες οι συνταγές από τον κύριο Χάρη, λοιπόν, και εννοείται, ανεβαίνουν και στο κανάλι. Στο κανάλι μου στο YouTube. Λοιπόν, το παίρνει. Πόσο είπα, εκεί. 2 ποτήρια αλεύρι. Όλες τις ισολογίες θα σας τις γράψω με το κλείσω το live. Εκεί. Άλλες φορές έβαζα γάλα, γι' αυτό λέω κάτσε να δούμε πόσο αλεύρι θα πάρει. Εδώ παρεούλα τη φτιάχνουμε, μην νομίζετε. Εκεί. Και θα δείτε τι ωραία θα σας γίνει να την ψήσετε σωστά, γιατί όταν δίνουμε μία συνταγή εννοείται εννοούμε και τον φούρνο, έτσι. Θα το βάλω στο μεγάλο ταψί της κουζίνας, είχα φέρει το πυρέξ γιατί είχα δει το κολοκύθι μου ότι ήταν μικρό. Λοιπόν, όπα. Εδώ λαδώνουμε το ταψί. Να δείτε τι ωραία πίτα θα φτιάξετε. Τώρα πώς να την πω, ξυπόλυτη, ξεβράκωτη, μπατζίνα. Εντάξει, είναι με κίτρινο όμως κολοκύθι, οπότε δεν ξέρω πώς θα την ονομάσω. Πάντως το θέμα είναι ότι είναι πανεύκολη. Και είδατε, σας είχα μαζί μου από την αρχή. Το μεγάλο ταψί της κουζίνας. Πόσα κομμάτια θα βγάλει. Μπράβο μου. Μπορεί τις δοσολογίες εσάς να σας τις δώσω ακριβώς, αλλά εγώ επειδή ήταν το κολοκύθι λίγο μικρό, το πήγα βήμα-βήμα με την εμπειρία που έχω με τις πίτες. Λοιπόν. Εκεί. Α, δείτε τι ωραίο χρώμα θα πάρει, παιδιά. Τι ωραίο που θα γίνει. Τη στρώνετε καλά να ισιώσει και δεν κάνετε τίποτα άλλο. Ούτε άλλο λάδι χρειάζεται. Τόσο όσο έριξα μέσα είναι αρκετό. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Σας άρεσε το live? Σας άρεσε, σας άρεσε. Λοιπόν, βάζω την πίτα να ψηθεί. Εγώ όπως πάντα στον αέρα στους 200. Μισή ώρα με 35 λεπτά. Θα σας φωνάξει μόνη της, έλα βγάλε με. Από τη μυρωδιά και μόνο. Τώρα, τους δικούς σας φούρνους τους ξέρετε. Ανάλογα θα ψήσετε. Οπότε, μέχρι το επόμενο live, να προσέχετε τον εαυτό σας. Γεια σας.